Εδώ τώρα και στην εσωτερική πολιτική επικαιρότητα, εκρηκτικό παραμένει το κλίμα στο ΣΥΡΙΖΑ, με τον Στέφανο Κασελάκη να δέχεται ακόμη και φίλια πειρά για τις καταστατικές αλλαγές και την αλλαγή ονόματος. Η εσωκομματική αντιπολίτευση σκληραίνει τη στάση της σε αναμονή της Κεντρικής Επιτροπής, όπου θα γίνει και το μεγάλο ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Εκρηκτικό και διαλυτικό παραμένει το κλίμα στον ΣΥΡΙΖΑ λίγο πριν το πρώτο κρίσιμο crash test για τις εξελίξεις στο κόμμα σήμερα στην πολιτική γραμματεία. Η Όλγα Γεροβασίλη, που επιμένει στην προσφυγή σε εσωκομματικές κάλπες, έβαλε εκ νέου κατά του Στέφανου Κασελάκη, καταλογίζοντάς του την ευθύνη για το διχασμό και φωτογραφίζοντας σε καθάριση του κόμματος με ευθύνη του. Πολλές κινήσεις τελευταίο διάστημα. Θα έλεγα, ξεκινώντας από την αμέσως μετά τις ευρωεκλογές, οι οποίες είναι επιλογές ρήξεων και διχασμών. Νομίζω ότι είναι κεντρική επιλογή. Να εκδιωχθούν, να φύγουν άνθρωποι, να μετρηθούν αντιστάσεις, άμυνες, δυνάμεις, ισχυτισμοί, μικροκομματικοί σχηματισμοί, νομοί εξουσίας μέσα σε ένα κόμμα. Τέτοια παιχνίδια ζούμε. Τις εσωκομματικές εκλογές προέταξε ως διέξοδο για το κόμμα και ο Διονύσης Καλαματιανός. Όταν υπάρχει ένα διέξοδο, υπάρχει σύγκρουση, υπάρχει διχασμός, έχει ευθύνη η ηγεσία να αναλάβει πρωτοβουλίες, ώστε να υπάρξει βαλβίδα αποσυμπίωσης, να υπάρξει μια διαδικασία που θα εκτονώσει αυτή την κατάσταση. Άρα πάμε σε εκλογές. Οι εκλογές λοιπόν είναι μια τέτοια διαδικασία. Όταν βρίσκεσαι σε προσυνεδριακές και συνεδριακές εξελίξεις, πάει να πει ότι προσφεύγει σε μεγαλύτερα όργανα. Αν αυτά θα ακολουθηθούν ή θα αγκαλιαστούν ή θα απορριφθούν από τη βάση και το όσο δυνατόν μεγαλύτερο όργανο, είναι κάτι που και εγώ και ο κ. Γεροβασίλη και ο κ. Κασελάκης όλοι μας θα σεβαστούμε. Ακόμη και οι πιο ουδέτερες φωνές βάζουν πλέον απέναντί τους τον πρόεδρο του κόμματος, όπως ο βουλευτής Μίλτος Ζαμπάρας, που ψήφισε παρόν στην πρόσφατη απόφαση Κασελάκη να αλλάξει την ηγεσία της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, όπως και ο Γιώργος Καραμέρος, που χαρακτήρισε παλινοδία την επιστροφή Πολάκη στην κοινοβουλευτική ομάδα. Και ο τρόπος που επανήλθε ο Παύλος Πολάκης θεωρώ ότι είναι ένα, για να μην πω ότι μου θυμίζει την Αλάνα που χαϊδεύαμε αυτόν που έχει την μπάλα για να μην φύγει, είναι εξόχως προβληματικό και εκπέμπει μια τρομερή παλινοδία. Η κλεψίδρα όμως αδειάζει. Ναι. Άρα αν δεν βρεθεί μια λύση στην επόμενη Κεντρική Επιτροπή, κατά την άποψή μου μια πρόθεση θα μπορούσε να είναι η προσφυγή στα μέλη. Ο Χρήστος Πίρτσης πάντως, που σήμερα θα κριθεί από την Επιτροπή Δεοντολογίας, χαρακτήρισε τιμή του τυχόν διαγραφή του, γιατί όπως είπε θα είναι για τις απόψεις του και επιτέθηκε κατά του Στέφανου Κασελάκη. Έχει πάρα πολύ μεγάλες ελλείψεις, έχει πολιτική ανεπαρκία, έχει μία τακτική αντί να κάνει συγκεκριμένη δουλειά και επεξεργασία προτάσεων, έχει μία τάση η επικοινωνία να σχετίζεται με το πρόσωπό του και με θέματα αλλότρια από την πολιτική. Αυτό εξυπηρετεί τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Ο ίδιος πάντως, παρότι κλήθηκε να απολογηθεί στην Επιτροπή Δεοντολογίας το απόγευμα, δεν θα παραστεί. Ο Αντώνης Ατζολέτος είναι κοντά μας. Είναι ένα διπλό crash test σήμερα για τον ΣΥΡΙΖΑ. Συνεδριάζει η πολιτική γραμματεία. Να κάνουμε μια πρώτη στάση εδώ. Εκεί θα είναι και ο Παύλος Πολάκης. Ναι, και ουσιαστικά σήμερα, λένε, είναι ο προθάλαμος της Κεντρικής Επιτροπής. Γιατί εκεί θα βρεθεί ο Στέφανος Κασελάκης. Αναμένεται να δούμε τι θα του πούν τα μέλη του οργάνου σχετικά με το καταστατικό. Χτες η Επιτροπή συνεδρίαζε μέχρι αργά το βράδυ. Δεν ολοκλήρωσε το έργο της, τις οργανωτικές αλλαγές και το όνομα. Και χθες υπήρχε το όνομα για το συνασπισμό σύγχρονης αριστεράς. Και να ανοίξουν και όλοι τα χαρτιά τους σήμερα. Ακριβώς, αναμένεται να υπάρχει κριτική. Ο Παύλος Πολάκης ενδεχομένως να ερωτηθεί τι σκοπεύει να κάνει σε σχέση με την αμφισβήτηση του Προέδρου. Φαντάζομαι και η ομάδα των 87 θα θέλει να τον στριμώξει πάνω σε αυτό. Αλλά και η εσωκομματική αντιπολίτευση, οι 8 που είναι μέσα και μέχρι τώρα έχουν αποχωρήσει από την πολιτική γραμματεία σε κάποιες περιπτώσεις, να δούμε αν προσανατολίζονται να κινηθούν προς κάποια κατεύθυνση. Ένα λοιπόν είναι η πολιτική γραμματεία και ένα δεύτερο είναι η απόφαση για τον Χρήστο Σπίρτζη από την Επιτροπή Δεοντολογίας. Εκεί τι να περιμένουμε, Αντώνη? Αυτό έχει σχέση με αυτό που λέγαμε πριν, με την ομάδα των 87 που περιμένουν τη σημερινή απόφαση. Αν επιβεβαιωθούν οι πληροφορίες ότι θα υπάρχει μια βαριά καμπάνα για τον κύριο Σπίρτζη, ο οποίος δεν θα παραστεί στην Επιτροπή Δεοντολογίας, καταλαβαίνουμε ότι και η ίδια η εσωκομματική αντιπολίτευση θα σκληρύνει πολύ τη στάση της απέναντι στον κύριο Κασελάκη στην Κεντρική Επιτροπή του Σαββατοκύριακου. Σε ευχαριστούμε, Αντώνη.